όταν είναι οι ειδικές περιπτώσεις μαγαζιών τα οποία κάνουν όχληση, εκεί θα υπάρξει μια θεράπευση για να μην ενοχλούν τους κατοίκους. Εκεί υπάρχει μια ιδιαιτερότητα, το οποίο ή θα το φτιάξει ή θα το σταματήσει όσον αφορά για τη μουσική. Εμείς μιλάμε για την νυχτερινή εστίαση, δηλαδή όσον αφορά γάμους, βαφτίσια, πανηγύρια και διασκέδαση, εν πάση περιπτώσει, 4 η ώρα πρέπει να σταματάνε. Γιατί μετά τις 4, παιδιά, επειδή το ζω σε καθημερινή φάση με την εμπειρία που έχω τόσα χρόνια, όλα τα κακά γίνονται μετά τις 4. Και θα το στηρίξω, να το προσπαθήσουμε όλοι μαζί εδώ πέρα να το τηρήσουμε και να το εφαρμόσουμε. Δυστυχώς τον τελευταίο καιρό έχουμε γίνει όλοι μάρτυρες σε τροχαία σε βάντα που έχουν γίνει πρωινές ώρες σε νέα παιδιά. Αυτό πρέπει να σταματήσει σίγουρα στα πλαίσια του ωραρίου. Δεν είναι δυνατόν 15χρονα να δουλεύουν μέχρι τις 6 και 7 η ώρα. Είτε αυτό αφορά καταστήματα μαζικής εστίασης, είτε αφορά πανηγύρια, οτιδήποτε αφορά, θα πρέπει να υπάρξει ένα όριο και ένα ωράριο, έτσι ώστε αυτοί οι εργαζόμενοι να σχολάνε σε λογικές ώρες. Σίγουρα και ο κόσμος θέλει να διασκεδάσει, να του δώσουμε την ευκαιρία του, αλλά όμως αυτό που προέχει πάνω απ' όλα είναι η ζωή, άρα λοιπόν θα πρέπει να υπάρχουν τέτοια ωράρια τα οποία ένας εργαζόμενος να εργάζεται και να σχολάει σε λογικές ώρες. Από εκεί και πέρα για την υπόλοιπη εστίαση, σίγουρα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας τους πολίτες, οι οποίες και το ωράριο κινήσεις ησυχίας, γιατί εννοείται ότι παίζει κάποιο ρόλο, και να βρεθεί μια λύση ενός λογικού και εκεί ωραρίου που σίγουρα προέχει η κοινή ησυχία των ανθρώπων, να μην ενοχλούνται, αλλά από εκεί και πέρα όμως και οι επιχειρήσεις να μπορούν να είναι βιώσιμες, ειδικά στον χώρο της διασκέδασης, όπου εκεί πρέπει να υπάρξουν κάποια πιο λογικά ωράρια, έτσι ώστε να είναι υγιείς επιχειρήσεις αυτές και εννοείται να μπορούν να απασχολούν προσωπικό. Εγώ αυτή τη στιγμή ήρθα να ακούσω. Θα ακούσω και άλλα σωματεία μέλη του συλλόγου, του επιμελητηρίου μας, και έτσι θα βγάλω απόφαση. Όχι όμως σκεπτόμενος μόνο την επιχειρηματικότητα που αυτήν εκπροσωπώ, με ενδιαφέρουν και οι πολίτες, γιατί οι πολίτες είναι αυτοί που στηρίζουν την επιχειρηματικότητα της πόλης μας. Άρα τον πρώτο λόγο πρέπει να τον έχουν οι πολίτες, γιατί τα κέντρα διασκέδασης είναι ένα πολύπλευρο θέμα. Εμπλέκονται εργαζόμενοι, εμπλέκονται καταστήματα, εμπλέκονται πολίτες, εμπλέκονται σπίτια, εμπλέκονται δηλαδή πολλών ειδών κοινωνικές ομάδες. Πρέπει λοιπόν όλα μαζί να μπουν στη διαβούλευση, να βάλουμε τα συν και τα πλην και να δούμε ποια είναι η χρυσή τομή που θα εξυπηρετήσει και τις επιχειρήσεις μέλης μας, αλλά φυσικά να μην ενοχλούνται οι πολίτες μας. Σήμερα προκαλέσαμε αυτή τη συνάντηση για δύο λόγους. Ο ένας λόγος αφορά τα μαγαζιά μαζικής εστίασης, όπου ζητάμε ανώτατο όριο λειτουργίας να είναι τις 4 το πρωί, όπου εκεί πέρα δεν δημιουργεί πρόβλημα ούτε αφορά τους εργαζόμενους, τα εξαντλητικά ωράρια, και επίσης είναι κάτι το οποίο είναι βατό, γιατί θα μπορούν και οι άνθρωποι που διασκεδάζουν να ξέρουν ότι τα μαγαζιά αυτά λειτουργούν ως τις 4 και παράλληλα και οι επιχειρηματίες θα μπορούν να τους πούνε ότι τελειώνει η εκδήλωσή τους. Το δεύτερο είναι ότι αφορά την απλή εστίαση που εκπροσωπεί τα καφέ, μπαρ και όχι μόνο, ότι η μουσική θα πρέπει να ξεκινάει το ωράριο κοινής ησυχίας μετά τις 1 τις καθημερινές και Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, που είναι οι μέρες αιχμής που ο κόσμος περισσότερο διασκεδάζει, από τις 3 και μετά. Αυτό είναι κάτι το οποίο εύκολα μπορεί να εφαρμοστεί, εφόσον βέβαια τα μαγαζιά τηρούν τις προδιαγραφές και τα ντεσιμπέλ και την νομοθεσία που διέπει ο νόμος ο συγκεκριμένος, για να μην προκαλούμε και για να μην δημιουργούμε πρόβλημα στην υγεία των πολιτών και στην κοινή ησυχία που όλοι φωνάζουμε ότι πρέπει ο κόσμος να μην ενοχλείται. We'll be right back.